Κακούλα. Χαίρετε. Το πιστεύω. Για την Έλλη είναι αυτά. Όχι μόνο. Για τους Ιφηγένειους. Καλά είσαι? Καλά, μια χαρά. Αν κουνάει την ουρά της αυτή, δεν το πιστεύω. Αν κουνάει την ουρά της, είσαι και ο μόνος από τότε που γέννησες. Καλά κουνάει την ουρά. Είσαι ο πρώτος που κουνάει την ουρά της από την ώρα... Κοίτα, από την ώρα που γέννησε. Δεν το έχει ξανακάνει, Εντάξει, μετά από αυτό. Τι έχουμε εδώ, Έλλη? Έλλη. Κώστα. Δεν είναι απίθανο τα μωρά της. Κοίτα αυτό το βλέμμα. Κοίτα πόσο ήρεμη. Στον Κώστα η Ρώμα. Έχεις μεγάλες αγάπες εδώ το σπίτι από όλους, ρε παιδί μου, τι θα γίνει. Κοίτα αυτός. Τι είναι, Έλλη μου, ποιος είναι? Καλά, δε τι γίνεται. Αυτός είναι ο Στεφανούλης, είναι το μόνο αρσενικό. Ω, Στεφανούλη. Είναι πολύ γλυκό αυτό, αυτό είναι το πιο τρυφερό από όλα. Ναι, η Έλλη μυρίζει. Μυρίζει ωραία. Ναι, και η Έλλη μυρίζει ωραία, σε βγαίνει μπόχα εδώ. Όψη τώρα που την πέσανε στη μάσα για να... Κάτσε, Έλλη μου, κάτσε. Έχει το ένα της στήθος, θέλει. Έχει μαζέψει πολύ. Δεν αφήνει για τίποτα. Όχι, ναι. Αλλά αυτό το στήθος δεν το θέλουν γιατί δεν βγάζει πολύ γάλα και... Έχει γίνει το στήθος της χάλια και... Κοίτα εδώ, έχει πετρώσει το γάλα. Καλά δεν είναι τέλεια.